Guys, ήρθαμε road trip στην Κακοπετρία. Δεν ξέρω αν θα εξερευνήσουμε και άλλα χωριά σήμερα, όμως ήρθαμε να βρούμε κάποιους φίλους μας που έμεινα για το τρίμερο σήμερα. Από ό,τι γνωρίζω έχει και χριστουγεννιάτικο χωριό. Αλλά τώρα επειδή είναι κλειστά γιατί είναι πρωί, δεν ξέρω αν θα μπορούμε να δούμε κάτι, so πάμε να δούμε. Τι θα βρούμε που παίζουμε. Περιπέζουμε που μιλώ στην κάμερα. Τι να τους κάνω, όλη μέρα περιπέζουμε. Ολοτάκι μου. Εκείνο που με νευριάζει στην Κακοπετρία είναι οι δρόμοι τους που είναι ούλα κατηφόρκα, ανηφόρκα. Κατήφορος είναι ανήφορ. Δεν ξέρεις. Αφού τώρα είναι κατήφορ. Τώρα είναι ανήφορ. Σταμάτα να με περιπέζεις. Πού είναι το GPU τώρα. Είναι μονόδρομο. Μπορούμε να πάμε. Άνοιξα την κάμερα και έρκεψαν τις βλακίες μου πάνω. Ας επίσης σε λίγο μυαλό. Στα νέες αξίες. Ποιον καβές σου θα σου πω. Σου πατραχανά μου το κερβάτο έτσι. Κάμου το σκέτο, εγώ είπα τους μετρίο. Άρα να βγάλουμε βίντεο που τρώμε. Να βγάλουμε βίντεο που τρώμε. Ποιο μεν. Αύριο διατροφολόγο. Και επόμενος σταθμός είναι ο Καλοπαναγιώτης. Δεν έκαμε πολλά πράγματα στην Κακοπετρία γιατί ήταν έτσι μικρούλικο το χριστουγεννιάτικο του χωριό. Και απλά πήγαμε να φάμε ένα μπέρκερ και τώρα πάμε στον Καλοπαναγιώτη. Ξαναήρθαμε πέρσι, ήταν το πιο ωραίο με τα χριστουγεννιάτικα χωριά. Οπότε είπαμε να έρθουμε και φέτος. Και επειδή ήμασταν κοντά, να μείνουμε μέχρι τη νύχτα να το δούμε και φωτισμένο τον Καλοπαναγιώτη. Είναι πάρα πολύ ωραίος. Πέρσι κάτσαμε και κάπου έξω που είχε σαν τέτοια μηνιά και καθόμασταν έξω και βράζαμε. Αρχή μηνιά και αρχή. Το λεωφοριάκι μου επέρασε. Έπαιρνε μας σε 5 λεπτά και εμείς περπατούμε 20 λεπτά να πάμε. Αφού εντρισπίλην το γέρι μου, πρέπει να αποκαρτερούμε πάλι. Whatever. Αν δεν μας τσιλίσουν ώσπου να πάμε, θα σας δείξω το χριστουγεννιάτικο χωριό. Πάντζο Κιγκλάλη. Αν δεν το σειρώ που δάμε κάτω, δεν με λαλούντες, να λαλούν ευτέρποι. Πόσα μου διάνε να πω και ώρα. Πόσα μου διάνε να πω να το μου έτσι. Λοιπόν guys, τώρα που είναι το χριστουγεννιάτικο μας λογκάκι, ήθελα να κάνω μαζί μου έναν unboxing με τα πράγματα που αγόρασα εγώ και που με κάμασι δώρον οι αδερφές μου. Και
Επίσης, ακόμα ένα δώρο που μας έκαμε η εταιρεία της δουλειάς μου, η Vakenji, από τη Result Med. Θα σας κάνω unboxing. Επίσης, παράγγειλα ακόμα 2 πράγματα που τα... παράγγειλα actually ακόμα 3 πράγματα που τα περιμένω. Αυτά τα γιαγιά, αυτή είναι η τσαντούλα και αυτή τη κάμερα που σας εβέλανα σε όλα μου τα βιντεάκια στο YouTube. Τώρα να ξεκινήσουμε από τα πιο απλά δωράκια. Έχω πάρει αυτόν τον κορμάκι που φορώ μαζί με αυτές εδώ τις φανελίτσες από τις Zenith. Πήρα σε μαύρη, σε γκρίζα. Αυτά τα πράγματα τα πήρα από τις Zenith. Αυτόν μου το έχει κάνει δώρο η αδερφή μου. Μου πήρε αυτόν εδώ τον jean. Έψαχνα πάρα πολλά να βρω jean που να έχει τούτα τα στρασάκια. Από Pull&Bear πήρα αυτόν το set φόρμες. Είναι έτσι καφέ σκούρων και έχει τα γράμματα είναι ροζ. Άρα το καφέ με ροζ αρέσκει μου πάρα πολλά. Και αυτό είναι το κάτω της φόρμας. Που έχει αυτήν εδώ τη λεπτομέρεια με τα γράμματα. Πήρα και αυτόν το καλσόν, δεν ξέρω αν το είδατε. Το Calzedonia εύκολα τώρα τα thermal τα καλσόν που τα φοράς με τη φούστα σου και που μέσα έχει φλίζ για να βράζεις τον χειμώνα. Και μπορείς να βάλεις και άλλο πιο λεπτό κλατσό από πάνω για να φαίνεται ότι είναι το πόδι σου από κάτω. Το άλλο πράγμα που πήρα είναι από Adidas. Έπιασα, γενικά είμαι obsessed με τα καφέ, nude, χρώματα κλπ. Οπότε πήρα αυτόν το footer. Ήθελα να την συνδυάσω με μια μαύρη φόρμα, οπότε την έπιασα αυτήν. Όμως για το παραπάνω excited που ήμουν, ήταν αυτόν το δωράκι που μας έχουν κάνει από τη Vakenji. Ένα advent calendar με διάφορα προϊόντα μέσα. Έχει 12 προϊόντα. Σήμερα έχουμε 25 του μήνα, οπότε είναι Χριστούγεννα, οπότε είπα γιατί να μην το ανοίξουμε μαζί να δούμε τι έχει μέσα. Να ανοίξουμε τον αριθμό 1. Έναν lip liner στην αποχρώση Brick. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Και το χρησιμοποιώ τώρα και για κανονικό κοκκινάδι actually, γιατί είναι πολλά μαλακών και γράφει τέλεια. So, έπιασα αυτόν, είναι στο νούμερο 1. Στο νούμερο 2 έχει έναν κοκκινάδι που είναι η απόχρωση Palm Brick 50 που είναι το set μαζί με το μολύβι. Πάρα πολύ ωραίο κοκκινάκι, αλλά είναι αυτό το too much κόκκινο. Είναι αυτό που είναι πιο κεραμίδο κόκκινο. Εμένα αρέσκουν παραπάνω τούτες οι αποχρώσεις, γιατί τα κόκκινα τα έντονα μου ταιριάζουν στα χρώματά μου, so μου πολύ αρέσκουν. Στο νούμερο 3 είναι το σπρέι της βιταμίνης C που έχει zinc και βιταμίνη C. Τούτον αρέσκει μου πάρα πολλά να το χρησιμοποιώ είτε μετά από το σαπονάκι μου, είτε να το παίρνω μαζί μου στο γυμναστήριο τις μέρες που νιώθω ότι έχει πάρα πολύ βρωμιά, ξέρετε, πολύ κόσμο κλπ. Και θέλω απλά να κάνω μια αντισηψία γρήγορη πάνω στο πρόσωπο μου. Στο νούμερο 4 έχουμε ένα beauty blender που είναι σε σήμα δεντράκι. How cute is that? Στο νούμερο 5 έχουμε μια γκρεμούλα της βιταμίνης C σε travel size. Στο νούμερο 6 επίσης έχουμε έναν travel size επίσης της Rehydra, το Hydrating Tonic της. Στο νούμερο 7 έχουμε πάλι της σειράς βιταμίνη C. Είναι το Makeup Remover, το Micellar Cleansing. Στο νούμερο 8 έχει οι αμπούλες. Τούτες οι αμπούλες είναι της Delay Infinity, που είναι Age-Proof αμπούλες. Νούμερο 9 έχει της Delay Infinity την Night Cream. Στο νούμερο 10 έχουμε την 100H Hydrate Face Cream. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γιατί αρέσκουμε πάρα πολλά τον Advent Calendar, αλλά επειδή τα συγκεκριμένα πράγματα actually χρησιμοποιώ τα, θα πάω χαμένα, τέλειο. Έχουμε και την Age-Proof, την Day Cream της Delay Infinity. Και στον αριθμό 12 που είναι και το τελευταίο μας σκουτάκι, παιδιά, τούτη η παλέτα είναι τέλεια. So,
να κάνουμε μια ανακεφαλαίωση τι έχουμε μέχρι τώρα. Από make-up έχουμε μπαλέτα, lip liner, το κοκκινάδι και ένα beauty blender. Από τη σειρά της Delay Infinity έχουμε την day cream και την night cream και αμπούλες. Αυτά θα τα κάνω δώρο στη μητέρα μου γιατί είναι τα αγαπημένα της προϊόντα. Από Rehydra έχουμε το toner και την 100H Dehydrating Cream. Και από βιταμίνη C έχουμε το toner, το cleansing makeup remover και την κρέμα της. Αυτό ήταν το χολάκι προς το παρόν. Είμαι πάρα πολλά χαρούμενη γιατί ήθελα πρώτα να κάνω όλες μου τις υποχρεώσεις και μετά να κάνω έτσι λίγο treat τον εαυτό μου στα πράγματα που ήθελα να πιάσω. Αυτός ο χρόνος ήταν ένας από τους χρόνους που μου άρεσε εμένα προσωπικά. Αυτά, ελπίζω να έρθει το 2026 για όλους μας υγεία, χαρά και ευτυχία. Να σας ευχηθώ όλους. Εγώ θα προσπαθήσω να συνεχίσω τα βλογκάκια μου να τα κάνω για όσους τα παρακολουθούν. Κάνω το unboxing και τώρα εξήγησα να σας πω ότι πήρα και αυτό το cute για να το βάλω στη συλλογή μου. Το παρόν αυτή είναι η συλλογή μου. Και αυτό θα το βάλω εδώ.